πώς να του δώσει το χώρο. Και βέβαια ο Σκόκο σπάνια συγχωρεί τέτοια λάθη. Εδώ είναι το λάθος που έγινε στο χώρο του κέντρου. Η αποτυχημένη προσπάθεια για το διώξιμο. Ο Σκόκο συγκλίνει, είναι φανερό ότι ψάχνει το χώρο για να κάνει το σουτ. Δεν βγαίνει εκεί πάνω του ο Ματετζίδης.